Bă, ba, Tirate dos horas de fútbol. Tírate fuera, que εγώ για να κοτώ ήρθα. Για κούρεμα. Με ρωτάνε μέχρι πού θα το πάω. Πάω μέχρι τέλους. Με ρωτάνε μέχρι πού θα το πάω. Το πιο ωραίο σκυλάκι θες εδώ μέσα, αγάπη μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα φίλε μου, έχουμε κάποια γράψη. Ραντεβού για κούρεμα. Να το βρει ακούρεμα, ακούρε αυτής καλά. Έλεσαι, εσείς φίλε μου. Ελεύθερος. Ένα ροφώνα. Ένα πακούρι ακόμα για μέσα.